σας μιλήσω σήμερα για το Quistus insanus. Είναι ο κίστος, η λαδανιά, η κουνούκλα. Καθώς θα ακούτε το ηχητικό αρχείο, θα είναι χρήσιμο να παρακολουθείτε ταυτόχρονα τις διαφάνειες. Η οικογένεια των κιστιδών περιλαμβάνει 7 γέννη και 160 περίπου είδη. Φυτά των παραμεσογείων χωρών και της Αμερικής, από τα οποία αυτοφυές στην Ελλάδα είναι το γένος Quistus με 5 αυτοφυή είδη. Αυτά ζουν σε ξηρές περιοχές και καλύπτουν μεγάλες εκτάσεις, οι οποίες ονομάζονται κιστώνες. Είναι φυτά, ποώδη, κάμνη πολύκλαδη, πάνω από 1 μέτρο ύψος, με φύλλα συνήθως κυματοειδή, απλά αδιέρετα, αντίθετα ή κατ' εναλλαγή με παράφυλλα, απλές τρίχες, αστεροειδείς ή σε δέσμες. Στη διαφάνεια αυτή βλέπετε την επιστημονική ταξινόμηση των κιστοδών. Και σε αυτήν εδώ διάφορα είδη κίστους από αυτά που έχουν καταγραφεί στη φυτολογία. Όλα τα είδη κίστους χαρακτηρίζονται σαν πυρόφυτα λόγω της ιδιότητάς τους να διεγείρεται το φύτρωμα των σπερμάτων τους και να κατακυριεύουν εκτάσεις αμέσως μετά την πυρκαγιά. Το φαινόμενο αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι τα σπέρματά τους καλύπτονται από μια αδιάβροχη μεμβράνη, η οποία με την έκθεσή τους σε ψηλές θερμοκρασίες της πυρκαγιάς διαρρικνύεται, επιτρέποντας την απορρόφηση νερού και το φύτρωμα του σπόρου, ενώ χωρίς τη φωτιά η καταστροφή της μεμβράνης γίνεται με βραδύ ρυθμό με την επίδραση των μικροοργανισμών του εδάφους. Βλέπουμε λοιπόν ότι τα κιστόδη είναι μια άμυνα για ζωή. Από το καμένο δάσος θα ξαναγεννηθεί. Αυτό έχει μεγάλη σημασία σε σχέση με τις ιδιότητες του φυτού που θα αναπτύξουμε παρακάτω. Ο μύθος, στη μυθολογία βρίσκουμε και για το Quistus έναν ωραίο μύθο. Ο μύθος λέει ότι έγινε ένα συμβούλιο πάνω στον Όλυμπο, όπου οι θεοί καθόρισαν ποια φυτά θα είναι θεραπευτικά. Οι θεοί όρισαν ότι ο Quistus θα θεραπεύει τους πολεμιστές που πληγώθηκαν στη μάχη. Αυτό ενόχλησε τις θεές, επειδή ήταν σίγουρες ότι το φυτό με τα λεπτά ρόδινα άνθη θα ήταν καταλληλότερο για την ομορφιά εσωτερικά και εξωτερικά. Το αποτέλεσμα ήταν ότι στον Quistus δόθηκαν και οι 2 στόχοι. Θεραπεύει τις πληγές και τα τραύματα, αλλά έχει και καλλυντική δράση με την έννοια του επουλωτικού βοτάνου. Υπάρχουν 2 γνωμικά στο χωριό Σύσσες που φανερώνουν τη θεραπευτική δύναμη του Quistus. Τα γνωμικά αυτά αναφέρονται στο λάδανο που είναι η ρητίνη του Quistus και λένε: όποιος πηγαίνει στο αλάδανο δεν αρρωσταίνει, και με τον αλάδανο καταφέραμε να επιβιώσουμε στις δύσκολες στιγμές. Η ρητίνη αυτή αναφέρεται και στον Ηρόδοτο, ο οποίος την ονομάζει λίδανο. Τα αρχαία του ελληνικά ονόματα επιζούν ως τις μέρες μας και ο λαός μας το ονομάζει λαδανιά ή αλαδανιά, και η ρητίνη που παράγεται την ονομάζει λάδανο ή λάβδανο. Δεν πρέπει να τη συγχαίουμε με το λάβδανο που αγόραζαν κάποτε από τα φαρμακεία, το οποίο παράγεται από το όπιο.
Το λάβδανο του κίστου είναι μια ρητίνη που τη συλλέγουν από την αρχαιότητα ως τις μέρες μας από το φυτό με τον ίδιο σχεδόν τρόπο. Στην τοιχογραφία της Κνωσού, που είναι γνωστή ως το γαλάζιο πουλί, το φυτό που απογονίζεται επάνω είναι ο κίστος. Στην αρχαιότητα, ο Ιπποκράτης χρησιμοποιούσε τον κίστο κατά της τριχόπτωσης. Ο Διοσκουρίδης, τον 1ο αιώνα μετά Χριστό, ο οποίος θεωρείται ο πατέρας της φαρμακολογίας, ήταν ιατρός και βοτανολόγος από την Κιλικία. Διατηρούσε φαρμακείο επί 35 χρόνια και κατάταξε τα φάρμακα σε 5 κατηγορίες. Το έργο του περί ύλης ιατρικής δεν είχε ξεπεραστεί μέχρι τον 16ο αιώνα. Περιγράφει στο έργο του περί ύλης ιατρικής με αναλυτικό τρόπο τον κίστο, καθώς και τον τρόπο που μαζευόταν από αυτόν ο αλάδανος. Έχουν τα άθη όταν πίνονται μαζί με σκληρό κρασί, λία δυνατότητας τυπτική, επομένως είναι κατάλληλα για δυσεντερίες όταν τα παίρνει κάποιος 2 φορές τη μέρα. Μόνα του σαν κατάπλασμα παίζουν ρόλο επιδέσμων και μαζί με κυρωτή θεραπεύει καμένα και παλιά έλκη. Λέει, έχει δυνατότητες μαλακτικές, θερμαντικές, αναστομωτικές, σταματάει την τριχόπωση, αν αναμειχθεί με κρασί, σμύρνα και μυρσίνινο έλαιο και κάνει πιο εύσχυμες τις ουλές. Αν επαλήφεται μαζί με κρασί, θεραπεύει τις οταλγίες όταν χύνεται με υδρόμελο ή με ρόδινο μύρο. Καπνίζεται από κάτω για εκβολή δεύτερης ποσότητας. Θεραπεύει σκληρίες της μήτρας αν αναμειχθεί σε πεσό και αναμειγνύεται με τρόπο χρήσιμο σε ανώδυνα νοσήματα, σε βήχα και σε μαλάγματα και στυλώνει την καρδιά. Αν το πει κάποιος, μαζί με παλιό κρασί είναι και διουρητικό. Και ο Γαληνός επίσης σε σύγγραμμά του που βλέπουμε εδώ αναφέρεται στις ιδιότητες του κίστου. Ο Κέλσους τον 2ο αιώνα μετά Χριστό αναφέρει τη χρησιμοποίηση της ρητίνης του κίστους ως έμπλαστρο σε κακοήθη σαρκώματα. Ο Αέτιος ο Αμυδινός τον 3ο αιώνα μετά Χριστό αναφέρει ότι το λάδανο χρησιμοποιείται σαν υπόθετος για σκληρούς όγκους στη μήτρα. Ο Ριβάσιος 4ο αιώνα μετά Χριστό παρασκεύαζε αληφή με λάδανο κατά της τριχόπτωσης. Ο Αβικένας αναφέρει τη χρήση του λάδανου για την αποσκλήρηση του στομάχου και του εντέρου και με τη μορφή αληφής για τη θεραπεία του σπλήνα. Ο κίστος έχει την υψηλότερη περιεκτικότητα σε πολυφενόλες από κάθε άλλο φυτό στην Ευρώπη, με εκπληκτική ικανότητα καταστροφής των ελευθέρων ριζών, καθώς επίσης και υψηλή αντιοξυδωτική δραστηριότητα. Σύμφωνα με δοκιμές που έγιναν στο Ίδρυμα Λέφο Άχενσμπουργκ της Γερμανίας, το τσάι του κίστου είναι 3 φορές πιο υγιεινό από όσο το πράσινο τσάι, αντιοξυδωτικό 20 φορές ισχυρότερο από το φρέσκο χυμό λεμονιών, ισχυρότερος από τη βιταμίνη Ε και Σ, 4 φορές καλύτερο στην προστασία της καρδιάς από το κόκκινο κρασί. Ο καθηγητής Κλάους Πίτερ Σίγκερς του Πανεπιστημίου του Λούμπεκ αποδεικνύει ότι ο κίστος είναι σε θέση να κάνει πολύ περισσότερα.
αποτοξινώνει το σώμα και αποβάλλει τα τοξικά βαριά μέταλλα που προέρχονται από τον καπνό των τσιγάρων, των οδοντικών σπαρικισμάτων και της περιβαλλοντικής μόλυνσης. Στη μελέτη Seeger οι καπνιστές έπιναν μόνο 50 mg τσάι κίστου 2 φορές τη μέρα. Μετά από 4 εβδομάδες, στο τέλος της εξέτασης, το επίπεδο του καδμίου στο αίμα των συμμετεχόντων ήταν σημαντικά χαμηλότερο από πριν. Το γεγονός ότι ο κίστος είναι επίσης ευεργετικός για το ανοσοποιητικό σύστημα ανακαλύφθηκε από τον δόκτορα Βίνσεκ Νόβακ στο Μπάλμπουκ. Ένα φλιτζάνι του τσαγιού ημερησίως είναι ικανό για να ενισχύσει το ανοποιητικό σύστημα σημαντικά. Ο δόκτωρ Φρανκ Πέτερεϊτ δήλωσε στη διατριβή του στο Πανεπιστήμιο Μούστερ ότι ο κίστος βοηθά στην υποχώρηση των συμπτωμάτων πολλών μυκητιακών μολύσεων όπως της Candida albicans. Επίσης, η ανάπτυξη άλλων επιβλαβών μικροοργανισμών όπως τα βακτηρίδια, κολοβακτηρίδια και το ελικοβακτηρίδιο, το οποίο προκαλεί τη γαστρίτιδα, αναστέλλεται από τον κίστο. Αυτό είναι πολύ σημαντικό για την εποχή μας, επειδή η πίεση και αυξανόμενη μόλυνση μέσω των περιβαλλοντικών ρήπων αποσταθεροποιούν την ευαίσθητη ισορροπία των χρήσιμων βακτηριδίων στο έντερο πολύ γρήγορα. Τα συμπτώματα είναι αργή πέψη, κόπωση και έλλειψη ενέργειας. Το τσάι του κίστου βελτιώνει όλα αυτά και υποστηρίζει την υγιή βακτηριακή πανίδα. Ο Πάτερ Ρέιτ επίσης ανακάλυψε ότι ο κίστος ανακουφίζει τις διάφορες μορφές φλεγμονών. Ο καθηγητής Στέφαν Λούντβικ και οι συνεργάτες του στο Ίδρυμα Μοριακής Ιολογίας Institute for Molecular Virology Münster απόδειξαν ότι το τσάι του κίστου έχει μια πολύ ισχυρή αντιϊκή επίδραση στους ιούς της γρίπης. Μπορεί να σκοτώνει τους ιούς χωρίς να βλάπτει κανένα κύτταρο του οργανισμού. Οι μελέτες χημικού εργαστηρίου υπό τον καθηγητή Βάιλμπλιξ στο Altenberge, καθώς επίσης και μια πρακτική μελέτη από τον δόκτωρα Ράινερ Βόμπλινγκ στο Bad Rodenfelder και οι δοκιμές από τον καθηγητή Βισέ στο Χαμ απέδειξαν ότι χάρη στον κίστο η εμφάνιση του δέρματος βελτιώθηκε σε 61 από 95 ασθενείς που έπασχαν από νευροδερματίτιδα, στους οποίους προηγουμένως άλλες θεραπείες δεν απέδωσαν. Εάν κάποιος βάλει στο δέρμα τσάι κίστου 2 φορές την ημέρα, θα έχει μια σημαντικά καθαρότερη και υγιέστερη χρειά, ακόμα και σε δέρματα με ακμή και νευροδερματίτιδα μετά από 4 εβδομάδες. Όσοι πάσχουν από φαγούρα, ερεθισμένο δέρμα, νευροδερματίτιδα, ακμή, μπορούν να ανακουφιστούν από τον κίστο. Όπως είπαμε προηγουμένως, η ρητίνη του κίστους λέγεται λάδανο. Η ρητίνη αυτή εκρίνεται από τις αδεινώδες τρίχες των φύλων και παρουσιάζει ισχυρή αντιμικροβιακή δράση, όπως απέδειξαν οι Δεμέτρος και οι συνεργάτες το 1997, και κυρίως αντιλευχαιμική δράση, όπως απέδειξαν ο Δήμας και οι συνεργάτες το 1998, η οποία μπορεί να συγκριθεί με καθιερωμένα φάρμακα των κατηγοριών αυτών, όπως είναι η αμπικιλίνη και η καμπτοθεκίνη. Αυτό αναφέρεται στο Εργαστήριο Γενετικής και Βελτίωσης των Φυτών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Με βάση τις μελέτες αυτές, το έτος 1999 κηρύχθηκε Ευρωπαϊκό Έτος Κίστους. Θα ήθελα να μιλήσουμε τώρα λίγο για την αποτοξίνωση. Τοξίνη είναι οποιαδήποτε ουσία βρίσκεται σε λάθος τόπο, λάθος χρόνο και με λάθος ποσότητα σε οποιοδήποτε σημείο του οργανισμού. Μπορεί να είναι εξωγενής,
Μπορεί να είναι όμως και ενδογενής. Οποιοδήποτε χημικό συστατικό του οργανισμού που μετέχει σε βιοχημική αντίδραση μπορεί να αποτελέσει τοξίνη αν είναι σε μεγαλύτερη ποσότητα από όση χρειάζεται σε κάποιο σημείο. Έχω τύχει να γνωρίσω από κοντά τον ακαδημαϊκό Λέβιν, έναν Ρώσο ακαδημαϊκό, ο οποίος όλη τη ζωή ασχολήθηκε με την έρευνα του λεμφικού συστήματος. Ο Λέβιν μας έλεγε σε μια διάλεξή του ότι το κύτταρο μοιάζει σαν το σπίτι. Όπως το σπίτι έχει το ρεύμα, έχει την ίδρυυση, έχει και την αποχέτευση. Το λεμφικό σύστημα για το Λέβιν είναι η αποχέτευση του σπιτιού. Εάν η αποχέτευση δεν λειτουργεί καλά, τότε το σπίτι μυρίζει. Έτσι το ίδιο και όταν το λεμφικό σύστημα δεν λειτουργεί καλά, τότε το κύτταρο αισθάνεται ασφυξία. Αυτό κάνει το άνθρωπο να νιώθει πιο γερασμένος, κουρασμένος, να μην έχει όρεξη για ζωή. Η μεθοδολογία του Λέβιν βασίζονταν στον καθαρισμό του λεμφικού συστήματος και υπήρχαν ιδιαίτερα σπα που στη Ρωσία και σε άλλες χώρες που χρησιμοποιούσαν τη μέθοδό του, που πήγαιναν τα άτομα για να καθαρίσουν το λεμφικό του σύστημα και να λειτουργήσει σωστά η αποτοξίνωση του οργανισμού. Θα ήθελα εδώ να σας δείξω ένα συγκριτικό πίνακα. Στη φυτοθεραπεία η αποτοξίνωση είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι. Όποιοι σπουδάζουν τη φυτοθεραπεία, ένα από τα πρώτα μαθήματα που μαθαίνουν είναι το πώς θα αποτοξινώνουν τα διάφορα συστήματα. Στον πίνακα αυτό βλέπουμε διάφορα φυτά και τα συστήματα. Βλέπουμε εδώ το λεμφικό, το ύπαρ, το παχύ έντερο, το λεπτό έντερο, το κυκλοφορικό, το αναπνευστικό, το ουροποιητικό, ο σπλήνας και το δέρμα. Βλέπουμε λοιπόν εδώ κάτω τα διάφορα φυτά όπου βλέπετε 3 σημαίνει πάρα πολύ καλή αποτοξίνωση. Όποτε βλέπετε 2 είναι καλή και όπου βλέπετε 1 είναι μέτρια. Βλέπουμε λοιπόν εδώ το κίστους και το ρέισι, το οργανόδερμα, να παλεύουν για την πρώτη θέση όσον αφορά τη σφαιρικότητα της αποτοξίνωσης. Είναι τα μόνα τα οποία αποτοξινώνουν όλα τα συστήματα και μπορούμε να πούμε ότι ταιριάζουν σαν γενικά αποτοξινωτικά, το οποίο η καθημερινή λήψη είναι αυτή που βοηθάει να αποτοξινωθεί σφαιρικά ο οργανισμός. Αμέσως μετά είναι η αλόη και τσουκνίδα και ακολουθούν μετά διάφορα φυτά τα οποία δείχνουμε εδώ σε ποιο σημείο βοηθάνε. Αυτός ο πίνακας είναι ο πίνακας που χρησιμοποιούμε στην διδασκαλία της
φυτοθεραπείας στη σχολή μας, είναι ένας από τους πίνακες και όπως λέω πάλι, δείχνει τόσο σημαντικό φυτό είναι το κύστους για την αποτοξίνωση. Και εδώ πρέπει να σας πω ότι ένα σημαντικό σημείο, ένα από τα πιο δύσκολα σημεία να αποτοξινωθούν με φυτοθεραπεία είναι ο σπλήνας, και το κύστους κατέχει πολύ σημαντική θέση στην αποτοξίνωση του σπλήνα, κάτι που φαίνεται, όπως είπαμε προηγουμένως, να ήξερε και ο Αβικένας. Αυτές τις λίγες πληροφορίες ήθελα να σας δώσω για το κύστους, για να σας δείξω τι σημαντικό φυτό είναι για την καθημερινή μας αποτοξίνωση. Ευχαριστώ.